Στο προηγούμενο επεισόδιο ολόκληρης της ιστορίας του Pokémon Anime είδαμε τις περιπέτειες του Ash στην περιοχή του Johto και την αποτυχημένη προσπάθεια της Team Rocket να πιάσει τον Pikachu, όπου τον άφησε βαριά άρρωστο. Η πόλη Littleroot δεν έχει δικό της Pokémon Center, οπότε ο Ash στρέφεται στον καθηγητή Birch για βοήθεια. Ο καθηγητής πιστεύει ότι ο Pikachu μπορεί να θεραπευτεί, αλλά πρώτα πρέπει να τον πιάσουν, καθώς με βαρύ πυρετό έτρεξε στο δάσος. Εν τω μεταξύ, μια κοπέλα η οποία ονομάζεται May πηγαίνει να επισκεφθεί τον καθηγητή Birch για να λάβει το πρώτο της Pokémon. Φτάνει πάνω στην ώρα για να τον σώσει από μια αγέλη πουτσιένα που τον κυνηγάει. Πριν προλάβει να της εξηγήσει τι συμβαίνει, τρέχει στο δάσος αναζητώντας τον Pikachu. Ο χρόνος τελειώνει για το μικρό Pokémon, καθώς κινδυνεύει να πάθει μεγάλο κακό. Η ομάδα πύραυλος όμως τον θεραπεύει κατά λάθος, χρησιμοποιώντας μία από τις μηχανές της που προοριζόταν για να τον πιάσει. Ωστόσο, ο Pikachu καταστρέφει το ποδήλατο της May, ελπίζω να σας θυμίζει κάτι αυτό. Η May επιλέγει το Torchic ως αρχικό της Pokémon και λαμβάνει ένα Pokédex και 6 Pokéballs από τον Professor Birch. Αυτοί και ο Ash αποφασίζουν να ταξιδέψουν μαζί προς την Oldale Town ως τον επόμενό τους προορισμό, ώστε ο Ash να εγγραφεί στο Hoenn League. Στον δρόμο του σταματούν σε ένα Pokémon Center αφού το Torchic τραυματίστηκε σε μία μάχη. Ο Ash ξεναγεί τη May και της δίνει μερικές συμβουλές εκπαίδευσης, καθώς τώρα είναι πιο έμπειρος και τώρα είναι στη May ό,τι ήταν για εκείνον ο Brock και η Misty όταν ξεκινούσε για πρώτη φορά το ταξίδι του. Εν τω μεταξύ, η Team Rocket λαμβάνει μια αποστολή από τον Giovanni να κάνουν την ομάδα πυράβλος πιο δημοφιλή στην περιοχή του Hoenn, πάνω σε μια προσπάθεια για να μάθουν περισσότερα για τα σχέδια της ομάδας Magma και Aqua. Ο Ash και η May φτάνουν στην Petalburg City. Πηγαίνουν γρήγορα στο γυμναστήριο της πόλης και εκεί θα συναντήσουν τον αδερφό της May, Max, τη μητέρα της Caroline και τον πατέρα της Norman, τον τοπικό gym leader. Ζητάει από τον Norman να κάνουν μια μάχη Pokémon για το έμβλημα, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί, καθώς χρειάζεσαι 3 Pokémon για αυτό το γυμναστήριο. Του επιτρέπεται όμως να κάνουν μια ανεπίσημη μάχη, αλλά θα χάσει γρήγορα από το πανίσχυρο Vigoroth του Norman. Ο Max μπαίνει στην ομάδα για να ταξιδέψει με τα παιδιά, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να έχει δικό του Pokémon αφού δεν είναι ακόμα 10 χρονών. Παρ' όλα αυτά, λαμβάνει ένα Pokénav από τον πατέρα του, ενώ ο Ash και η May θα πάρουν μια θήκη για εμβλήματα ο καθένας. Επίσης, ο Norman τους ενημερώνει για τον επόμενό τους προορισμό, τη Rustboro City, όπου εκεί τους περιμένει η πρώτη τους μάχη στο γυμναστήριο. Καθώς ταξιδεύουν προς τα εκεί, ο Brock προλαβαίνει την ομάδα και συνεχίζει το ταξίδι μαζί τους. Έχει αφήσει τους Onix, Geodude και Crobat πίσω στην Pewter City με τον αδερφό του και τώρα έχει μόνο το Fortress μαζί του, ενώ όπως βλέπετε έχει αλλάξει και ρούχα. Σύντομα θα συναντήσουν ένα πολύ σκληρό Taillow. Αυτό το Taillow είναι τόσο σκληρό που αντέχει όλες τις ηλεκτρικές επιθέσεις του Pikachu, στο σημείο που ο Brock λέει στον Ash να το πιάσει γιατί θα υποστεί μεγάλη ζημιά στην υγεία του. Ο Ash καταφέρνει να πιάσει το Taillow, το πρώτο του Pokémon στην περιοχή του Hoenn. Εν τω μεταξύ, η ομάδα πυράβλος βρίσκει κάποια κλουβιά τα οποία είναι γεμάτα με Ekans και Koffing, τα οποία από ό,τι φαίνεται πιάστηκαν από λαθροκυνηγούς. Χρησιμοποιούν τα Arbok και Weezing τους ώστε να απελευθερώσουν τα αδύναμα Pokémon και σε μια πολύ συγκινητική στιγμή διατάζουν τα αρχικά τους Pokémon να ακολουθήσουν τα μικρά και αδύναμα pre-evolution τους ώστε να τα προστατεύουν στο μέλλον. Σε μια λοιπόν από τις πιο συναισθηματικές στιγμές της σειράς, η Jessie και ο James απελευθερώνουν το Arbok και το Weezing. Η Jessie έχει ακόμα το Wobbuffet και ο James θα καταφέρει να πιάσει ένα άγριο Cacnea. Οι ήρωές μας ταξιδεύουν τώρα προς τη Rustboro City και συναντούν ένα γιγάντιο δέντρο που αργοπεθαίνει. Αυτό το δέντρο φαίνεται να είναι το σπίτι για τα άγρια Τρίκο, και ενώ τα περισσότερα Τρίκο έχουν εγκαταλείψει το δέντρο, ένα από αυτά είναι αποφασισμένο για να το σώσει. Ο Ash και ο Pikachu θα βοηθήσουν το Τρίκο να σώσει το δέντρο, αλλά δυστυχώς δεν θα τα καταφέρουν. Αλλά πάνω στην προσπάθεια θα δεθούν αρκετά με αυτό το Τρίκο, και έτσι μετά από μια σκληρή μάχη με τον Pikachu, ο Ash θα το πιάσει και θα το βάλει στην ομάδα του. Λίγο αργότερα η Jessie θα πιάσει ένα Seviper, ο Brock θα πιάσει ένα Lotad και οι ήρωες μας τώρα πηγαίνουν να δουν έναν διαγωνισμό Pokémon για πρώτη τους φορά. Οι διαγωνισμοί Pokémon διαφέρουν από τις μάχες, καθώς δεν έχει σημασία η δύναμη της επίθεσης, αλλά η ομορφιά της εκτέλεσής της. Ενώ οι νικητές παίρνουν κορδέλες αντί για εμβλήματα. Ωστόσο, οι φίλοι μας έφτασαν πολύ αργά για να συμμετάσχουν, αλλά είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν τον Chaz και την Janet, δύο αποφασιστικούς διαγωνιζόμενους στις προετοιμασίες τους. Ο Chaz προσφέρεται να διδάξει στον Pikachu την επίθεση Iron Tail, αλλά ο Pikachu χρειάζεται αρκετό χρόνο ακόμα για να την τελειοποιήσει. Κατά τη διάρκεια του τελικού του διαγωνισμού, η May αρχίζει να ενδιαφέρεται για αυτούς τους διαγωνισμούς Pokémon και γίνεται πολύ σκεπτική για το αν θέλει πραγματικά να γίνει εκπαιδευτής ή συντονιστής Pokémon. Καθώς η συμμορία
ιστορία συνεχίζει να κατευθύνεται προς τη Ράσμπορο, η Μέη εντοπίζει ένα Wurmple που θέλει να πιάσει. Αλλά δεν είναι η μόνη που θέλει να πιάσει αυτή τη μικρή σκουλικαντέρα. Το θέλει και η Jessie και τελικά θα καταφέρουν να πιάσουν και οι δύο από ένα Wurmple, κάνοντάς το και το πρώτο Pokémon που θα πιάσει ποτέ η Μέη από μόνη της. Ο Ash και οι φίλοι του τώρα φτάνουν επιτέλους στη Ράσμπορο City και συναντούν τη Roxanne, την αρχηγό του γυμναστηρίου. Ο Ash ανυπομονεί να ξεκινήσει τη μάχη του στο γυμναστήριο, αλλά η Roxanne τον πείθει να περιμένει μέχρι να τελειώσει η εκδρομή της τάξης της. Σύντομα λοιπόν ο Ash φαίνεται να είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει τη Roxanne και τα Rock Type Pokémon της, καθώς ο Pikachu φαίνεται να έχει τελειοποιήσει το Iron Tail. Η Μέη από την άλλη δεν ανυπομονεί καθόλου για τη μάχη. Ανακοινώνει ότι δεν θέλει πλέον να είναι εκπαιδεύτρια Pokémon και θέλει να γίνει συντονίστρια και να λαμβάνει μέρος σε διαγωνισμούς. Ξεκινάει λοιπόν η μάχη και ο Ash φαίνεται ότι δεν έχει καθόλου ελπίδες να νικήσει. Το Geodude της Roxanne χτυπά το τρίκο πολύ γρήγορα και τον νικάει. Όλα τώρα εξαρτώνται από τον Pikachu και οι ηλεκτρικές επιθέσεις δεν πρόκειται να βοηθήσουν ενάντια σε ένα ισχυρό Rock Type Pokémon. Παρ' όλα αυτά, ο Ash είναι πολύ έξυπνος και προφανώς πολύ πιο έμπειρος από ό,τι ήταν στις προηγούμενες σεζόν και ο Pikachu όχι μόνο νικάει τον Geodude, αλλά διαλύει και τον Nospat με το πρόσφατα τελειοποιημένο του Iron Tail σε συνδυασμό με την ταχύτητά του. Αυτό δίνει στον Ash τη νίκη και παίρνει από τη Roxanne το Stone Badge, το πρώτο του έμβλημα. Οι φίλοι μας είναι έτοιμοι να αφήσουν τη Ράσμπορο και να κατευθυνθούν προς το νησί Dewford για την επόμενη μάχη του Ash. Συναντούν όμως για πρώτη φορά την ομάδα Aqua στην αποστολή τους να κλέψουν ένα νέο κομμάτι τεχνολογίας από τη διάσημη Devon Corporation. Θα καταφέρουν όμως να τη σταματήσουν και τώρα αναζητούν έναν τρόπο να διασχίσουν τη θάλασσα για να φτάσουν στο νησί Dewford. Η Μέη φεύγει μόνη της ώστε να βρει κάποιον με βάρκα ώστε να τους μεταφέρει και βρίσκει τον κύριο Briney, έναν συνταξιούχο ναυτικό και το Wingull του, τον Pico. Εκείνος προσφέρεται να μεταφέρει τη συμμορία στο νησί, αλλά όταν εκείνη επιστρέφει με τον Ash και τους άλλους, ο Briney φαίνεται πολύ θυμωμένος και λέει ότι δεν έχει καμία ιδέα για το τι μιλάει. Ένας κακοποιός της Team Aqua, ο ίδιος που προσπάθησε να κλέψει από την Devon Corporation, απήγαγε τον Pico και πήρε και το σκάφος του. Ευτυχώς τα παιδιά καταφέρνουν να σώσουν τον μικρό Wingull και την επόμενη μέρα θα σαλπάρουν για το νησί Dewford. Καθώς οι φίλοι μας φτάνουν στο νησί, συναντούν τον Broly, τον αρχηγό του γυμναστηρίου, και ο Ash θα τον προκαλέσει σε μάχη. Δυστυχώς όμως για το μικρό μας ήρωα θα χάσει, αφού κατά τη διάρκεια της μάχης το Makuhita του Broly εξελίσσεται σε Hariyama. Έτσι ο Ash και οι φίλοι του αποφασίζουν να μείνουν στο νησί προκειμένου να εκπαιδευτούν πολύ πιο σκληρά για ένα rematch με τον Broly. Ενώ προπονούνται, θα μπουν μέσα στο Granite Cave, όπου εκεί θα συναντήσουν τον Steven, τον γιο του ιδιοκτήτη της Devon Corp και έναν από τους ισχυρότερους εκπαιδευτές του Hoenn. Ο Ash συνεχίζει την εκπαίδευσή του ενώ συναντά ένα ζαβολιάρικο Corphish. Ο Brock συμβουλεύει τον Ash να πιάσει αυτό το Corphish, καθώς είναι πολύ δυνατό και θα μπορέσει να το χρησιμοποιήσει ενάντια στον Broly. Παρ' όλα αυτά, το Corphish είναι πάρα πολύ δυνατό για τον Pikachu και το τρίκο τελικά σώζει την κατάσταση και ο Ash προσθέτει το Corphish στην ομάδα του. Αμέσως μετά, το Wurmple της Μέη εξελίσσεται σε Silcoon, ενώ το Wurmple της Jessie σε Cascoon. Ωστόσο, εκείνη πιστεύει ότι έχει ένα Silcoon στα χέρια της, ενώ ο Brock καταφέρνει να πιάσει ένα Mudkip. Ο Brock βοηθάει τον Ash και την ομάδα του να εκπαιδευτούν στην παραλία, όταν ανακαλύπτουν ότι ο καθηγητής Birch βρίσκεται στην περιοχή και κάνει έρευνα. Εν τω μεταξύ, μερικά μέλη της Team Magma θα φτάσουν εκεί κοντά μέσω ελικοπτέρου, ενώ μερικά μέλη της Team Aqua μέσω υποβρυχίου. Οι δύο ομάδες συναντιούνται και ακολουθεί μια σύντομη διαμάχη μεταξύ τους. Η Shelly, η διοικήτρια της ομάδας Aqua, δηλώνει ότι ο κόσμος θα είναι πολύ καλύτερος σαν ωκεανός. Από την άλλη, ο Tabitha, ο διοικητής της ομάδας Magma, διαφωνεί, απαντώντας ότι ο κόσμος θα είναι πολύ καλύτερος αν είναι όλος ξηρά. Οι δύο διοικητές προσπαθούν να πάρουν στην κατοχή τους το Red και Blue Orb αντίστοιχα, αφού η Team Magma έχει το κόκκινο και η Team Aqua το μπλε. Και από ό,τι φαίνεται, αυτές οι δύο σφαίρες μπορούν να ελέγξουν κάποια αρχαία θρυλικά Pokémon. Κάθε αρχηγός ανακαλεί τα Pokémon του λέγοντας ότι δεν αξίζει τον χρόνο τους, ενώ έχουν συγκεντρώσει αρκετές πληροφορίες για να φύγουν. Αμέσως μετά από αυτά τα γεγονότα, το Silcoon της Μέη θα εξελιχθεί σε Beautifly, ενώ το Cascoon της Jessie, όπως ήταν αναμενόμενο, σε Dustox. Και τώρα ο Ash είναι στο δρόμο του για τη δεύτερη του μάχη με τον Broly. Στέλνει το τρίκο, το οποίο αποφεύγει επιδέξια τα karate chops του Machop, αλλά μετά από λίγο ο Ash θα το ανακαλέσει και θα στείλει το Corphish, το οποίο χτυπάει το Machop και το νικάει. Ο Broly τώρα θα στείλει το Hariyama, το οποίο βγάζει knockout στο Corphish, και ο Ash θα στείλει ξανά το τρίκο. Αυτή τη φορά όμως το μικρό Pokémon θα μείνει συγκεντρωμένο και θα χτυπάει ασταμάτητα στο ίδιο σημείο τα πόδια του Hariyama μέχρι τελικά να τον νικήσει. Ο Broly εξεπλάγει με την εξέλιξη του Ash ως εκπαιδευτής και του έδωσε γεμάτος υπερηφάνεια το Knuckle Badge, το δεύτερο του έμβλημα για το Hoenn League. Αφού έφτασαν στην πόλη Slateport, η Μέη θα συμμετέχει με το Beautifly στο διαγωνισμό Pokémon της πόλης. Εκεί θα συναντήσει για πρώτη φορά έναν φιλόδοξο συντονιστή, τον Drew. Στον δεύτερο γύρο, η Μέη θα πρέπει να παλέψει με τον πρασινομάλη φίλο της, ο οποίος την νικά, ενώ στη συνέχεια χάνει και εκείνος από ένα Milotic. Όπως όλα δείχνουν, η Μέη πλέον έχει αποκτήσει τον δικό της
rival και παρότι έχασε στον πρώτο της διαγωνισμό, είναι έτοιμη να εκπαιδευτεί σκληρά για τον επόμενο. Ο Ash και η παρέα φτάνουν επιτέλους στο Mobile Gym. Κατά την είσοδο του στο γυμναστήριο, του αρπάζει ένα βαγόνι το οποίο καταλήγει σε ένα μηχανικό Ράικου. Ο Πίκατσου προσπαθεί να αμυνθεί, αλλά απορροφά όλη την ηλεκτρική ενέργεια του ρομπότ. Ο αρχηγός του γυμναστηρίου, Watson, αποφασίζει να έχουν μία μάχη 3 εναντίον 3. Χρησιμοποιεί το Magnemite του, αλλά ο Πίκατσου τον νικά με ένα και μόνο ηλεκτρικό χτύπημα. Στη συνέχεια στέλνει το Voltorb, το οποίο ο Πίκατσου τον νικάει και αυτό με ένα πάλι χτύπημα. Στο τέλος ο Watson θα στείλει το Magneton, το οποίο θα πέσει επίσης πολύ εύκολα από μια επίθεση κεραυνού του Πίκατσου. Όλοι είναι σοκαρισμένοι και έκπληκτοι από αυτό που έγινε και ο Watson, απογοητευμένος, δίνει στον Ash τον Dynamo Badge. Παρ' όλα αυτά ο Ash πηγαίνει βιαστικά τον Πίκατσου στο Pokemon Center, καθώς φαίνεται να είναι άρρωστος. Εκεί διαπιστώνει ότι είναι υπερφορτωμένος με ρεύμα από το περιστατικό με το Ράικου. Οπότε προσπαθεί να επιστρέψει το έμβλημα στο Watson, επειδή ο Πίκατσου κέρδισε λόγω της υπερφόρτωσης αυτής, αλλά εκείνος του λέει να το κρατήσει καθώς το αξίζει πραγματικά και εκείνος και ο Πίκατσου. Τώρα τα παιδιά αποφασίζουν να κατευθυνθούν προς την Falabor Town για τον επόμενο διαγωνισμό της May και μετά στη Lava Ridge για την επόμενη μάχη του Ash στο γυμναστήριο. Είναι ξεκάθαρο πλέον ότι ο Ash είναι πολύ πιο έμπειρος εκπαιδευτής και αυτό φαίνεται από τον τρόπο που δίδαξε το τρίκο να χρησιμοποιεί την επίθεση Bullet Seed. Η May προπονείται για τον επόμενο διαγωνισμό της όταν το Torchic βρίσκει ένα σκίτι στους θάμνους. Η May θέλει απελπισμένα να το πιάσει, αλλά είναι πολύ άρρωστο για να το πολεμήσει. Ο Brock οδηγεί την ομάδα σε ένα πανέμορφο θερμοκήπιο, όπου το σκίτι εκεί θα μπορεί να θεραπευτεί με αρωματοθεραπεία. Μετά από άλλη μια περιπέτεια με την ομάδα Πύραυλος, το σκίτι θέλει να ακολουθήσει τη May, οπότε θα το πιάσει και θα το κάνει το τρίτο της Pokémon. Οι ήρωες μας τελικά φτάνουν στη Falabor και η May διαγωνίζεται στο δεύτερο διαγωνισμό της. Καταφέρνει να φτάσει στους τελικούς, όπου εκεί ένα Medicham παίρνει το προβάδισμα μέχρι η May να δοκιμάσει ένα συνδυασμό Tackle και Silverwind με το Beautifly, νικώντας το Medicham και ανακηρύζοντας τη May νικήτρια, δίνοντάς της την πρώτη της κορδέλα. Η παρέα μας ορμάει σε ένα τελεφερίκ με κατεύθυνση το όρος Chimney, όπου στην κορυφή του υπήρχε η πόλη Lava Ridge. Ένας καθηγητής ονόματι Κόσμο βρίσκεται στο βουνό αναζητώντας έναν πρόσφατα πεσμένο μετεωρίτη. Η ομάδα Magma και Aqua φτάνουν και εκείνες στην περιοχή αναζητώντας τον ίδιο μετεωρίτη όμως. Παλεύουν μεταξύ τους με τα Dark Type Pokémon της Team Magma να υπερισχύουν του roster της Team Aqua. Ο Ash θα συναντήσει τον καθηγητή Κόσμο, αλλά η ομάδα Magma θα πάρει τον μετεωρίτη και θα τον τοποθετήσει μέσα σε ένα μηχάνημα που έχει σχεδιαστεί για να ενεργοποιήσει το ηφαίστειο. Ενώ τεστάρουν το μηχάνημα, ο καθηγητής θα αποσπάσει την προσοχή τους, ενώ ο Ash προσπαθεί να πάρει το μετεωρίτη πίσω. Ο Πίκατσου καταλήγει να σοκάρει τόσο την ομάδα Magma όσο και τη μηχανή, προκαλώντας υπερφόρτωση, και ο καθηγητής θα σπρώξει τη μηχανή στη λάβα, καταστρέφοντάς τα και τα δύο. Η ομάδα Magma θα φύγει, αλλά τουλάχιστον γνωρίζει ότι η μηχανή της δουλεύει. Η ομάδα Aqua φεύγει επίσης, ευχαριστημένη που η ομάδα Magma δεν κατάφερε το στόχο της, ενώ ο Ash και οι φίλοι του θα λάβουν οδηγίες από τον καθηγητή για το πώς να φτάσουν στη Lava Ridge. Σύντομα οι φίλοι μας θα φτάσουν στην πόλη και θα συναντήσουν την Flannery, την Gym Leader, και μετά από άλλη μια περιπέτεια, ένα από τα σλάγμα της εξελίσσεται σε Macargo. Ο Ash χρησιμοποιεί το Corphis και η Flannery το Macargo, το οποίο ητάται από το Crab Hammer. Ο Ash ανακαλεί το Corphis για να το φυλάξει για αργότερα και στέλνει το τρίκο, χτυπώντας δυνατά το σλάγμα, αλλά θα καεί, θα πάθει burn δηλαδή από το Flamethrower. Ο Ash θα στείλει ξανά το Corphis, αλλά το σλάγμα χρησιμοποιεί την επίθεση Yawn και θα το κοιμήσει. Ο Πίκατσου βγαίνει στη μάχη και βγάζει knockout το σλάγμα με μια ισχυρή επίθεση Thunder, αλλά η Flannery βγάζει το Torkoal. Το Torkoal σπαμάρει Iron Defense ώστε να γίνει σχεδόν αδιαπέραστη η άμυνά του, και έτσι ο Πίκατσου δεν μπορεί να κάνει μεγάλη ζημιά στο Torkoal και τελικά θα βγει knockout από την επίθεση Overhit. Ο Ash θα βγάλει πάλι το τρίκο, αλλά χτυπιέται γρήγορα και εκείνο από το Overhit και χάνει. Τώρα ο ήρωάς μας έχει μόνο ένα κοιμισμένο Corphis, το οποίο παθαίνει αρκετή ζημιά πριν τελικά ξυπνήσει. Για να περάσει το Iron Defense, το Corphis χτυπάει το Torkoal με το Crab Hammer από το πλάι, το αναποδογυρίζει και στη συνέχεια το χτυπά με ένα Bubble Beam. Μετά την μάχη και τον θρίαμβο του Ash, η Flannery του παρουσιάζει το Hit Badge και τώρα ο Ash και οι φίλοι του αποφασίζουν να κατευθυνθούν στην πόλη Petalburg. Στον δρόμο ο Ash θα πιάσει ένα δικό του Torkoal, ενώ στη συνέχεια σταμάτησαν από την πόλη Vendartarf για να μπορέσει η May να συμμετέχει στο διαγωνισμό της πόλης. Θα καταφέρει να φτάσει στον τελικό, όπου εκεί το σκίτι δεν τα πάει και τόσο καλά, μέχρι που η May του δίνει την εντολή να χρησιμοποιήσει την επίθεση Assist. Το σκίτι προλαβαίνει γρήγορα να κερδίσει τον Disclops αυτού του μασκοφόρου τυπά, δίνοντας τη May τη δεύτερη της κορδέλα από τις 5 που χρειάζεται για να μπει στο μεγάλο τουρνουά του Hoenn. Μετά από λίγο το Lotat του Brock εξελίσσεται σε Lombre και το τρίκο του Ash εξελίσσεται σε Grovyle και μαθαίνει την επίθεση Leaf Blade. Οι φίλοι μας τελικά φτάνουν στην πόλη Petalburg και ο Ash προκαλεί τον αρχηγό του γυμναστηρίου
γυμναστηρίου. Το Slakoth του Norman κάνει επίδειξη των αστραπιαίων αντανακλαστικών του και ο Πίκατσου δεν μπορεί να το χτυπήσει. Στη συνέχεια ο Πίκατσου ακινητοποιείται από τον Blizzard, οπότε ο Ash θα το αλλάξει για το Torkoal. Εκείνο θα καταφέρει να βγάλει εκτός το Slakoth με ένα Flamethrower, ενώ με τη σειρά του το Torkoal καταρρίπτεται από την επίθεση Scratch του Vigoroth. Ο Ash ξαναστέλνει τον Πίκατσου και μετά από πολλά χτυπήματα, όταν τα δύο Pokémon έρχονται σε φυσική επαφή, το Vigoroth παραλύει από τη στατική ικανότητα του Πίκατσου. Εκείνος θα χρησιμοποιήσει Iron Tail για να χτυπήσει το Vigoroth και τελικά θα πέσουν και τα δύο Pokémon και θα βγουν knockout. Στο τέλος, το Grovyle αντιμετωπίζει το Slaking του Norman. Το Slaking καταφέρνει να αντιμετωπίσει όλες τις επιθέσεις του Grovyle και στη συνέχεια χρησιμοποιεί το Hyper Beam, ρίχνοντας πάρα πολύ τη ζωή του Grovyle. Πολύ χαμηλά όμως σε ενέργεια, το Grovyle ενεργοποιεί την ικανότητά του Overgrow, η οποία αυξάνει την επιθετική δύναμη των κινήσεων Grass Type. Με αυτό το boost λοιπόν, το Grovyle χτυπάει ξανά το Slaking με ένα συνδυασμό Pound και Leaf Blade και καταφέρνει να τον νικήσει. Ο Norman απονέμει το Balance Badge στον Ash, αλλά ο Max ωστόσο δεν μπορεί να δεχτεί την ήττα με τον ίδιο τρόπο που το έκανε ο πατέρας του και τρέχει μακριά με το έμβλημα. Ο Norman θα κάνει ολόκληρο κήρυγμα στον Max, εξηγώντας του ότι η εμπειρία της ήττας είναι εξίσου σημαντική με τη νίκη. Ο Max επιστρέφει το έμβλημα στον Ash και γιορτάζουν όλοι μαζί την κατάκτηση του 5ου εμβλήματος του Ash. Ενώ μαθαίνουν ότι το επόμενο γυμναστήριο του Ash βρίσκεται στην πόλη Fortree και αποφασίζουν να κατευθυνθούν προς τα εκεί. Στον δρόμο τους, η May πιάνει ένα Bulbasaur και ο Ash φέρνει προσωρινά το Bulbasaur του από το εργαστήριο του καθηγητή Oak για να γνωρίσει τον Bulbasaur της May. Σύντομα το Taillow του Ash θα εξελιχθεί και εκείνο κατά τη διάρκεια ενός διαγωνισμού Pokeringer προκειμένου να νικήσει και να κάνει τον Ash περήφανο. Και αν νομίζατε ότι έχουμε τελειώσει με τις εξελίξεις, όχι, γιατί θα εξελιχθεί και το Torchic της May σε Combusken. Οι φίλοι μας φτάνουν στην Fortree City και ο Ash συναντάει τη Winona, την αρχηγό του γυμναστηρίου, και την προκαλεί σε μάχη. Εν τω μεταξύ, ο James καταφέρνει να πιάσει ένα Τσαϊμένκο, ενώ η μάχη ξεκινάει με τον Ash να στέλνει τον Grovyle εναντίον του Altaria της Winona. Το Grovyle νικάει το Altaria με το Leaf Blade και ακολουθεί τώρα το Pelipper, ένα Water και Flying type, οπότε ο Ash στέλνει το Pikachu. Το Pelipper χρησιμοποιεί το Steel Wing στο έδαφος, μετατρέποντας το φτερό του σε αλεξικέραυνο, αχρηστεύοντας τις ηλεκτρικές επιθέσεις του Pikachu. Χρησιμοποιεί όμως ένα Hydro Pump και εκεί που υπάρχει ένα κενό όπου το φτερό του Pelipper δεν αγγίζει το έδαφος, ο Pikachu το εκμεταλλεύεται, το χρησιμοποιεί σαν αγωγό και θα τον νικήσει με μια πανίσχυρη ηλεκτρική επίθεση. Παρ' όλα αυτά, το Hydro Pump έκανε πολύ μεγάλη ζημιά στον Pikachu, ο οποίος θα πέσει κατευθείαν και εκείνος, και έτσι η μάχη θα καταλήξει σε διπλό knockout. Ο Ash τώρα στέλνει ξανά τον Grovyle, το οποίο θα χάσει από το Shiny Swallow της Winona. Και για να αντιμετωπίσει αυτό το πανέμορφο Shiny, ο Ash θα ρίξει το δικό του Swallow. Το Pokémon της Winona έχει το πλεονέκτημα σε αυτή την εναέρια μονομαχία, αφού έχει πολύ περισσότερη εμπειρία στον αέρα. Και αφού το Swallow του Ash δέχτηκε πολλά χτυπήματα, ο Ash θα χρησιμοποιήσει το Wing Attack στο έδαφος, το οποίο θα του δώσει την ευκαιρία να αντεπιτεθεί, βγάζοντας knockout τον αντίπαλο. Η Winona παρουσιάζει το Feather Badge στον Ash σε ένα όμορφο ηλιοβασίλεμα, παραδεχόμενο ότι η μάχη έδειξε πραγματικά την εμπιστοσύνη που έχει ο Ash με τα Pokémon του. Ο Ash μαθαίνει ότι το επόμενο γυμναστήριο βρίσκεται στην Moss Deep City και αποφασίζει να κατευθυνθεί εκεί μέσω της Lilycove. Στη Lilycove City, η May συμμετέχει στον τοπικό διαγωνισμό Pokémon. Εν τω μεταξύ, ο Ash παρακολουθεί το διαγωνισμό από έξω, συνεχίζοντας να διδάσκει στο Swallow την κίνηση Aerial Ace. Η May θα καταφέρει να φτάσει στον τελικό του διαγωνισμού ενάντια μια συντονίστρια ονόματι Kelly. Μετά από μια πολύ δύσκολη μάχη με τον Grumpig της Kelly, η May θα σκεφτεί να χρησιμοποιήσει το Fire Spin στην οροφή του κτηρίου και κυριολεκτικά βρέχει φωτιά μέσα σε όλο το δωμάτιο, κάνοντας το αντίπαλο Grumpig να μην μπορεί να ξεφύγει, και έτσι η May θα πάρει τη νίκη, κερδίζοντας την τρίτη της κορδέλα. Τα παιδιά τώρα επιπλέον πάνω σε κάτι κορμούς στη θάλασσα, αφού έπεσαν πάνω από το πλοίο που τους μετέφερε, όταν ένα κόκκινο υποβρύχιο εμφανίζεται από κάτω τους και σύντομα θα τους απαγάγει η ομάδα Magma. Ο αρχηγός της, ο Maxi, τους εξηγεί πως έχει το Blue Orb στην κατοχή του, επιτρέποντας του να ελέγξει το Groudon. Δυστυχώς όμως για αυτούς, το θρυλικό Pokémon που έχει στην κατοχή της η Team Magma είναι το Kyogre. Η Shelly της Team Aqua, μεταφιεσμένη, πηγαίνει κρυφά και ξεκλειδώνει το Kyogre, το οποίο ξυπνά και βγαίνει από την πλωτή βάση, καταστρέφοντας την με αποτέλεσμα να αρχίσει να βυθίζεται. Μέσα στο χάος, τα παιδιά προσπαθούν να αρπάξουν τη σφαίρα και ο Pikachu την απορροφά κατά λάθος και τρελαίνεται. Ο Ash χωρίζεται από τους φίλους του και δέχεται επίθεση από ένα μέλος της Team Magma, αλλά αποκαλύπτεται ότι αυτό το μέλος είναι στην πραγματικότητα ο Lance, τον Elite Four μεταμφιεσμένος. Ο Lance στέλνει το κόκκινο Gyarados του να βοηθήσει τους υπόλοιπους φίλους που έχουν πέσει στη θάλασσα, και μετά από πολλές μάχες και καταστροφή, οι δύο ομάδες Magma και Aqua καταλήγουν στο νησί Monsu. Συνεχίζουν
να μάχονται στο νησί, ενώ το Red Orb, το οποίο μπορεί να ελέγξει το Kyogre, βρίσκεται στα χέρια του Archie, του αρχηγού της ομάδας Aqua. Ο Archie συγχωνεύεται και εκείνος με τη σφαίρα και ως αποτέλεσμα τρελαίνεται όπως και ο Πίκατσου και διατάζει το Kyogre να βυθίσει το νησί. Την ίδια στιγμή ο δαιμονισμένος Πίκατσου καταφέρνει και ξυπνάει το Groudon. Το γιγαντιαίο Pokémon σηκώνεται και ξεκινά μια τεράστια μάχη με το Kyogre, αλλά τα δύο Pokémon φαίνονται ότι είναι ισοδύναμα. Τα παιδιά τελικά βρίσκουν έναν τρόπο να αποσπάσουν την προσοχή του Kyogre, κάτι που δίνει στον Groudon την ευκαιρία να τον νικήσει. Οι σφαίρες αφήνουν τα σώματα του Archie και του Πίκατσου και αιωρούμενες στον αέρα ενώνονται και στη συνέχεια διαλύονται. Ο Archie και ο Πίκατσου επιστρέφουν και οι δύο στα λογικά τους, ενώ τα δύο θρυλικά Pokémon επιστρέφουν στον αρχαίο του ύπνο. Μετά από αυτή την περιπέτεια, ο Ash και οι φίλοι του φτάνουν στην πόλη Mossdeep και συναντούν τον Tate και τη Λίζα, τους αρχηγούς του γυμναστηρίου της πόλη, και ο Ash τους προκαλεί σε μια μάχη στο γυμναστήριο, όπου φαίνεται να είναι διπλή μάχη αυτή τη φορά. Η μάχη ξεκινάει και ο Ash ρίχνει το Swellow και τον Πίκατσου εναντίον του Solrock του Tate και του Lunaton της Λίζα. Ο Πίκατσου και το Swellow φαίνονται να βρίσκονται σε μειονεκτική θέση, αλλά γρήγορα συνειδητοποιούν ότι τα δύο αδέρφια δεν μπορούν να συνεργαστούν. Η ομάδα Πυραυλός προσπαθεί για άλλη μια φορά να κλέψει τα Pokémon με ένα τεράστιο ρομπότ, προκαλώντας την καταστροφή της αρένας. Οπότε, αφού οι φίλοι μας τους νικήσουν για άλλη μια φορά, ο Ash, ο Tate και η Λίζα θα αποφασίσουν να πολεμήσουν δίπλα στο νερό αυτή τη φορά. Δυστυχώς για τον Ash, οι Gym Leaders από ό,τι φαίνεται έχουν ξαναβρει την ομαδικότητά τους και τα Pokémon τους παίρνουν το πάνω χέρι. Κάθε επίθεση του Ash αντιμετωπίζεται από τους Gym Leaders με επιτυχία, μέχρι όμως εκείνος να σκεφτεί άλλη μια λαμπρή στρατηγική. Διατάζει τον Πίκατσου να χρησιμοποιήσει την επίθεση Thunder πάνω στο Swellow, δημιουργώντας μια ηλεκτρική πανοπλία γύρω από την ομάδα, η οποία σπάει το light screen του Lunaton και νικούν τα αντίπαλα Pokémon με Iron Tail και Aerial Ace, δίνοντας τον Ash τη νίκη και χαρίζοντάς του το Mind Badge. Στο fast forward τώρα, τα παιδιά κατευθύνονται στο νησί Isabel, όπου η May θα διαγωνιστεί στον επόμενο διαγωνισμό Pokémon με τον Bulbasaur και θα κερδίσει την τέταρτη κορδέλα της. Το Lombre του Brock εξελίσσεται σε Λουντικόλο, πανέμορφο το Λουντικόλο, και ο Ash θα πιάσει ένα Snorant. Οι ήρωες μας έφτασαν επιτέλους στην Sootopolis City και ο Ash είναι έτοιμος να κερδίσει το τελευταίο του έμβλημα. Προκαλεί τον Juan, τον αρχηγό του γυμναστήριου της πόλης, σε μια μάχη και φυσικά ο Juan δέχεται. Αρχικά ο Ash θα τον αντιμετωπίσει σε μια διπλή μάχη, ακολουθούμενη από έναν δεύτερο γύρο, ένας προς έναν, με τον κάθε εκπαιδευτή να έχει 5 Pokémon. Snorant και Pikachu εναντίον του Silio και του Seeking του Juan στον πρώτο γύρο, και ο Ash εκπλήσεται από την ταχύτητα με την οποία μάχονται τα Pokémon του Juan. Το Snorant βγαίνει knockout και αντικαθιστάται από το Corphis, και μαζί οι Corphis και Pikachu θα καταφέρουν να θριαμβεύσουν επί των Silio και Seeking. Στο δεύτερο γύρο, ο Ash θα στείλει το Grovyle να αντιμετωπίσει το Luv-Disc του Juan. Το Luv-Disc είναι ένας πολύ ευκίνητος αντίπαλος, αλλά εκτός αυτού ξέρει και την επίθεση Sweet Kiss, με την οποία ζαλίζει τους αντιπάλους του. Το Grovyle είναι τώρα ζαλισμένο και πριν προλάβει να ξεκολλήσει, το Luv-Disc το βγάζει knockout με ένα Water Gun. Το Corphis παίρνει τη θέση του και θα κερδίσει τον δεύτερο γύρο, για να αιτηθεί όμως από το επόμενο Pokémon του Juan, το Whiscash. Αφού το Swellow νίκησε το Whiscash, ο Juan στέλνει το μυστικό του όπλο, το Milotic, ένα Pokémon με απίστευτες άμυνες. Το Milotic καταρρίπτει το Swellow και μετά έρχεται αντιμέτωπο με το Pikachu. Η επίθεση Recover του Milotic κάνει αυτή τη μάχη ακόμα πιο δύσκολη, αλλά στο τέλος ο Pikachu εκμεταλλεύεται το γεμάτο νερό στάδιο για να σημειώσει μια νίκη με την πανίσχυρη ηλεκτρική του επίθεση. Ο Ash κέρδισε το 8ο του έμβλημα και ήρθε η ώρα να προετοιμαστεί για το Hoenn League, όπου θα ξεκινήσει σε 3 μήνες από εκείνη την ώρα στην πόλη Evergrande. Εν τω μεταξύ, η May μαθαίνει τελευταία στιγμή ότι το μεγάλο φεστιβάλ του Hoenn θα ξεκινήσει σε έναν μόνο μήνα και εκείνη έχει μόνο 4 από τις 5 κορδέλες που χρειάζεται. Οπότε μπαίνει στο διαγωνισμό της Pacific Log και καταφέρνει να κερδίσει την 5η της κορδέλα, εξασφαλίζοντάς της μια θέση στο μεγάλο φεστιβάλ του Hoenn. Καθώς οι ήρωες μας πηγαίνουν στην πόλη Slateport για το μεγάλο φεστιβάλ, η May πιάνει ένα Munchlax, ο Ash συναντά τον Morrison, ένα νέο φίλο και αντίπαλο για το Hoenn League, και οι ήρωες μας μαθαίνουν ότι οι Team Magma και Aqua έχουν πλέον διαλυθεί. Το μεγάλο φεστιβάλ έχει πλέον ξεκινήσει, με πολλά γνώριμα, φιλικά και εχθρικά πρόσωπα να διαγωνίζονται για το κύπελο. Η May κατάφερε να νικήσει τον ύπουλο Harley και τον Anthony, αλλά δυστυχώς έχασε από τον Drew μετά από μια πάρα πολύ σκληρή μάχη. Ο Drew κατάφερε να φτάσει μέχρι και τους τελικούς, αλλά δυστυχώς έχασε από τον Robert, ο οποίος έλαβε το Ribbon Cup και έγινε ο κορυφαίος συντονιστής του Hoenn. Εν τω μεταξύ, το Snorant εξελίχθηκε σε
Glalie, ενώ κατάφερε κιόλας να τελειοποιήσει την επίθεση Ice Beam. Τώρα ο Ash και οι φίλοι του αφήνουν τη Slateport και κατευθύνονται στην πόλη Evergrande. Όταν τελικά φτάνουν εκεί, ο Ash κάνει την εγγραφή του στο πρωτάθλημα έχοντας 8 εμβλήματα και θα γνωρίσει ένα νέο αντίπαλο, τον Tyson, ενώ παράλληλα πήρε και τη δύσκολη απόφαση, αλλά και σοφή ίσως, να χρησιμοποιήσει μόνο την τρέχουσα ομάδα του στο τουρνουά αντί να χρησιμοποιήσει οποιαδήποτε άλλα από τα Pokémon που έχει στο εργαστήριο του καθηγητή Oak από τις περασμένες περιοχές. Ξεκινούν λοιπόν οι προκριματικοί. Ο Morrison και ο Tyson θα καταφέρουν να περάσουν σχετικά εύκολα την πρώτη τους μάχη και τώρα είναι η σειρά του Ash. Ο Pikachu θα κερδίσει σχετικά εύκολα το γύρο και έτσι οι τρεις εκπαιδευτές μας ανυπομονούν για την επόμενη κλήρωση του Hoenn. Στον επόμενο γύρο όλες οι μάχες θα είναι διπλές. Ο Ash στέλνει τους Torkoal και Corphis και ο αντίπαλος του Dominic στέλνει ένα Swalot και ένα Tropius. Το Torkoal του Ash τα δίνει όλα για όλα και δυστυχώς θα πέσει μαζί με το Tropius σε διπλό knockout. Όσο για το Swalot, το ελαστικό του σώμα αντιστέκεται τις επιθέσεις του Corphis, κάνοντας αυτή τη μάχη να φαίνεται ότι έχει ήδη χαθεί για τον Ash. Τελικά το Corphis θα ρίξει το Swalot με ένα χτύπημα Bubble Beam κυριολεκτικά μέσα στο Swalot, νικώντας τη μάχη. Οι Tyson και Morrison κέρδισαν επίσης τις μάχες τους και τώρα οι εκπαιδευτές μας περνούν στον επόμενο γύρο. Στον τελευταίο γύρο των προκριματικών, ο Ash στέλνει τους Glalie και Grovyle εναντίον του Clark, ο οποίος έχει δύο ισχυρά Fire-type Pokémon, το Charizard και το Quilava. Το Grovyle και το Quilava θα βγουν knockout πρώτοι, ενώ ο Charizard και το Glalie μάχονται και οι δύο για την νίκη. Χάρη στη γρήγορη σκέψη του Ash και λίγο φλιπεράκι, ο Glalie θα καταφέρει να νικήσει τον πανίσχυρο δράκο, ενώ ο Morrison και ο Tyson θα προκριθούν επίσης και τώρα, παιδιά, ξεκινάει το Victory Tournament. 32 διαγωνιζόμενοι και ένας νικητής. Ο πρώτος αντίπαλος του Ash είναι η Katy, μια πανέξυπνη εκπαιδεύτρια που ξέρει να εκμεταλλεύεται πλήρως τις αδυναμίες του αντιπάλου. Ξεκινάει με Venomoth, αλλά αλλάζει σε Golduck μόλις βλέπει το Torkoal του Ash στην αρένα και όπως ήταν αναμενόμενο τον βγάζει εκτός αγώνα. Ακολουθεί ο Pikachu, αλλά η Katy αντεπιτίθεται με ένα Dugtrio και στέλνει και τον Pikachu εκτός. Το Glalie θα καταφέρει να βγάλει knockout τον Dugtrio, αλλά θα χάσει αμέσως μετά από το Misdreavus σε διπλό knockout με τη χρήση της επίθεσης Destiny Bond. Το Golduck της Katy είναι αντιμέτωπο τώρα με το Corphis και χρησιμοποιεί την επίθεση Confusion για να μπερδέψει τον μικρό αστακό. Ευτυχώς, ακόμα και σε σύγχυση, το Corphis φαίνεται να είναι πολύ σκληρό Pokémon. Οι τυχαίες επιθέσεις του καταφέρνουν να νικήσουν τον Golduck και στη συνέχεια έρχεται μια σειρά από μάχες που ο Ash βγάζει knockout όλα τα υπόλοιπα Pokémon της Katy μέχρι να μείνει το πανίσχυρο Wall Rain της. Το Wall Rain καταφέρνει να ρίξει και Swellow και Corphis χωρίς κανένα πρόβλημα, αλλά φυσικά ο Ash έχει άλλη μια ανορθόδοξη τακτική στο μανίκι του. Το Ice Beam του Wall Rain θα παγώσει το νερό της αρένας, πράγμα που σημαίνει ότι δεν μπορεί πλέον να βουτήξει για να αποφύγει τις επιθέσεις του Grovyle και εκείνο το εκμεταλλεύεται πλήρως για να χτυπήσει γρήγορα και πάρα πολύ δυνατά, δίνοντας στον Ash τη νίκη. Η κλήρωση του επόμενου γύρου ολοκληρώνεται και προς μεγάλη τους έκπληξη ο Ash και ο Morrison θα έρθουν αντιμέτωποι στον επόμενο γύρο. Την επόμενη μέρα ο Ash και ο Morrison ξεκινούν τον αγώνα τους. Ο Morrison όμως δεν έχει την καρδιά να πολεμήσει τον φίλο του και το Girafarig του χάνει γρήγορα από το Corphis. Τώρα στέλνει το Growlithe εναντίον του Corphis, αλλά όπως ήταν αναμενόμενο θα χάσει και αυτό. Ο Ash ζητάει θυμωμένος να μάθει γιατί ο Morrison δεν αγωνίζεται, κάτι που κάνει τον Morrison να ξυπνήσει και να συνειδητοποιήσει ότι τα Pokémon του βασίζονται σε αυτόν για να δώσει τον καλύτερο του εαυτό. Συγκεντρώνεται λοιπόν και βγάζει το Swampert. Τόσο αυτό όσο και το Corphis εξαπολύουν τις ισχυρότερες τους επιθέσεις με αποτέλεσμα σε ένα διπλό knockout. Είναι η ώρα για αλλαγή πεδίου μάχης και ο Morrison ζητάει συγγνώμη από τον Ash. Στη συνέχεια ο Pikachu και ο Steelix θα βγουν στην αρένα και θα έχουμε άλλη μια μάχη σώμα με σώμα που έχει ως αποτέλεσμα να βγάλει τον Pikachu εκτός αγώνα, ενώ στη συνέχεια ητάται και το Torkoal από το Steelix. Εναπόκειται τώρα στο Grovyle να νικήσει το ατσάλινο θηρίο και θα το κάνει, αλλά θα λάβει αρκετή ζημιά στην προσπάθεια. Το ευκίνητο Gligar του Morrison καταφέρνει να ρίξει το Pokémon του Ash και σύντομα το Gligar και το Swellow θα έχουν άλλο ένα διπλό knockout. Οπότε το match θα κριθεί από τους Glalie και Metang, τα τελευταία τους Pokémon. Όσο αφέντης των παράδοξων στρατηγικών, ο Ash θα καταφέρει να νικήσει το Metang, κάνοντάς τον ένας από τους 8 φιναλίστ. Τώρα ήρθε η ώρα για τον Ash και τον Dyson να αντιμετωπίσουν ο ένας τον άλλον. Ξεκινάει λοιπόν η μεταξύ τους μάχη και πάμε να δούμε ποιος θα περάσει στο Final Four του Hoenn League. Δυστυχώς για τον Ash, το Glalie θα βγει πάρα πολύ γρήγορα εκτός μάχης. Αλλά το Shiftry του Tyson δεν θα τα καταφέρει κόντρα στις επιθέσεις του Torkoal και ο Tyson θα στείλει το Hariyama
Χαριγιάμα για να τον νικήσει. Το Κόρφις είναι το επόμενο, αλλά το Χαριγιάμα θα τον νικήσει και αυτό. Οπότε τώρα έχουμε το διάλειμμα του ημιχρόνου. Ο Μόρισον προσπαθεί να ξυπνήσει τον As και έτσι ο αγώνας συνεχίζεται με Σουέλο και Χαριγιάμα. Μέχρι το Σουέλο να βγει τελικά νικητής. Το Σουέλο συνεχίζει κερδίζοντας τον Donphan του Tyson, αλλά εκείνος έχει ένα πανίσχυρο Metagross στη συνέχεια. Παρά την αποφασιστικότητα λοιπόν του Σουέλο, το Metagross θα το βγάλει νοκάουτ. Παρόλα αυτά το Σουέλο έκανε κάποια ζημιά και έτσι ο As στέλνει τον Grovyle για να χτυπήσει το Metagross στο αδύναμο σημείο που δημιούργησε το Σουέλο. Το Grovyle του As εξακολουθεί να μην μπορεί να σταματήσει το Metagross, αλλά ο Pikachu έρχεται και τελειώνει τη δουλειά. Οπότε ο Tyson στέλνει τον άσο του, το Meowth. Το Meowth του Tyson είναι πάρα πολύ αποφασισμένο και πάρα πολύ γλυκό με τις μποτούλες του και μπορεί να αντιμετωπίσει το Thunderbolt του Pikachu με ένα δικό του Thunderbolt. Η μάχη καταλήγει σε Iron Tail εναντίον Iron Tail και εξαντλημένα τώρα τα δύο Pokémon πέφτουν στο έδαφος και παρόλο που σηκώνονται ξανά, ο Pikachu δεν μπορεί να συνεχίσει. Ο Tyson στέφεται νικητής της μάχης και ο As, χαρούμενος που έδειξε τον καλύτερο του εαυτό, μπορεί τώρα να αρχίσει να φαντάζεται την επόμενη του μεγάλη περιπέτεια. Το πρωτάθλημα Hoenn τελικά ολοκληρώνεται με τον Tyson ως νικητή, στον οποίο απονέμεται το Evergrande Championship Trophy. Το Hoenn League τελείωσε, παιδιά, και οι φίλοι μας πρέπει να τραβήξουν ο καθένας στο δρόμο του. Ο Tyson και ο Morrison ξεκινάνε για νέες περιπέτειες, η May και ο Max επιστρέφουν στην Petalburg, ενώ ο As και ο Brock ξεκινάνε για το Kanto. Ακόμα και η Team Rocket επιστρέφει στα κεντρικά γραφεία και αναφέρεται στον Giovanni, ο οποίος δεν έχει εντυπωσιαστεί καθόλου από τη δουλειά τους. Ο As, παιδιά, τώρα είναι μόνος, ο Brock έχει πάει στην Pewter City και στην πόλη Viridian ο As συναντά τον Scott, έναν φανταχτερό τύπο, όπου θέλει να του μιλήσει για το Battle Frontier. Πρώτα όμως, ο As πρέπει να αποδείξει την αξία του ενάντια στη νέα gym leader της περιοχής, μια γυναίκα που ονομάζεται Agatha. Με αρκετή αυτοπεποίθηση, ο As στέλνει τον Pikachu να πολεμήσει τον Gengar της Agatha και παρά το γεγονός ότι ο As προσαρμόζεται γρήγορα στη στρατηγική της και ο Pikachu κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, απλά δεν είναι εφικτό να νικήσει τον Gengar. Ωστόσο, η Agatha εντυπωσιάζεται με τον As και του αποκαλύπτει ότι είναι και μέλος των Elite Four, κάνοντας το κατόρθωμα που ο Pikachu κατάφερε να αντέξει τόσο πολύ. Ο Scott ενθαρρύνει τον As να πάει στο Battle Frontier για να αντιμετωπίσει μια σειρά από 7 πολύ δύσκολες προκλήσεις. Ο As με αυτό στο μυαλό του επιστρέφει στο σπίτι του στην Ballet Town και εκεί τον υποδέχονται η μητέρα του, ο πατέρας του, ο Mr. Mime, συγγνώμη, η Misty και ο καθηγητής Oak. Ακούει μια κόρνα αυτοκινήτου και κοιτάζει έξω μόνο για να δει ότι ο Max και ο καθηγητής Birch έχουν έρθει επίσης να τον επισκεφτούν, ενώ το επόμενο πρωί φτάνει και η May. Όλοι εκμεταλλεύονται αυτή την ευκαιρία για να συζητήσουν για τα μελλοντικά του σχέδια, αλλά και να συναντήσουν τα άλλα Pokémon του As από τις προηγούμενες περιοχές. Ο As ετοιμάζεται για το Battle Factory και αποφασίζει να αφήσει το Glalie και το Torkoal, αλλά το μικρό του Phanpy θέλει να έρθει μαζί του στο ταξίδι. Όσο για τη May, λαμβάνει ένα Squirtle από τον καθηγητή Oak και τώρα είναι έτοιμη να φύγει και εκείνη μαζί με τον As. Και παιδιά, φυσικά δεν μπορούν να φύγουν χωρίς τον Brock, ο οποίος τους προλαβαίνει καθώς πάνε να φύγουν από την Ballet Town. Μαζί και πάλι η ατρόμητη ομάδα των φίλων μας ξεκινάει αναζητώντας άλλη μια περιπέτεια, καθώς το ταξίδι τους συνεχίζεται.